Τιμές φωτιά αντιμετωπίζουν οι πολίτες που αναζητούν κατοικία, με το ανωδικό ράλι των τιμών να δυσκολεύει έως και να αποτρέπει την περαιτέρω αναζήτηση νέα στέγης. Υψηλές, πολύ υψηλές. Δηλαδή, σε ένα διαμέρισμα τώρα με δύο παιδάκια που έχω εγώ, είναι πάρα πολύ υψηλές οι τιμές που ζητάνε. Σύμφωνα με τα στοιχεία του Συλλόγου Μεσητών Ανατολικής Κρήτης, τα ενοίκια στο Ηράκλειο είχαν αύξηση μεταξύ 7 και 9% το 2023 σε σύγκριση με την προηγούμενη χρονιά. Παραδοσιακά, τα διαμερίσματα στο κέντρο και τον περιαστικό ιστό της πόλης έχουν τη μεγαλύτερη ζήτηση, αλλά και τις πιο υψηλές τιμές. Όμως το μικρό διαθέσιμο απόθεμα κατοικιών έχει αυξήσει περαιτέρω τις τιμές στο σύνολο της περιφερειακής ενότητας. Εγώ μένω στο Γάζι, δυσκολεύτηκα να βρω σπίτι. Εκτός ότι δεν υπάρχουν, εάν βρεις σε λίγο καλή κατάσταση, κάτω από 800 ευρώ δεν υπάρχει περίπτωση να ζητάνε. Ακριβά είναι. Τετραμελή οικογένεια, κάτω από 600 ευρώ σπίτι να χωράμε όλοι, δεν βρίσκουμε. Εγώ συγκεκριμένα που μένω στο κέντρο πυροσβεστική, πληρώνω 300 ευρώ για μια γκρισονιέρα. Οι βραχυχρόνιες μισθώσεις έχουν βγάλει εκτός αγοράς δεκάδες ακίνητα, με τους Ηρακλειώτες να αναγκάζονται να αναζητούν κατοικία για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Ενώ, όπως δήλωσαν πολίτες, η έβρεση κατοικία σε καλή κατάσταση και καλή τιμή είναι και θέμα τύχης. Γενικά έχουν ανέβει αρκετά οι τιμές. Είναι δύσκολο να βρεις ένα διαμέρισμα. Παρ' όλα αυτά, προσωπικά ήμουν τυχερός και βρήκαμε πολύ καλό διαμέρισμα, σε πολύ καλή τιμή. Πόσο διάστημα έψαξες? Πήρε περίπου ένα μήνα. Το μόνο που ξέρω είναι ότι οι μισθοί είναι ίδιοι και τα ενίκια ίσως και να αυξηθούν. Τώρα είναι δύσκολο. Δύσκολο. Εγώ έψαχνα 2 χρόνια. Σίγουρα αν θέλουν θα μπορούν να τις μειώσουν. Έτσι ώστε ο κόσμος να μπορεί να τα βγάζει πέρα με το, να είναι ανάλογα με το, με το μισθό που υπάρχει. Πολύ ότι πρέπει να βάλει ένα κεραμίδι, όπως λέτε, πάνω από το κεφάλι του, να κάνει ένα σπίτι για τα παιδιά του, προκειμένου να εξασφαλίσει, όπως λέμε, τα παιδιά του. Αυτό είναι φαινόμενο στην Ελλάδα, έτσι, δεν υπάρχει πουθενά αλλού. Δυστυχώς, όμως, θα πρέπει να πω ότι για αυτούς που έχουν χαμηλά και μεσαία εισοδήματα, απομακρύνεται το όνειρο το να βάλουν ένα κεραμίδι πάνω από το κεφάλι τους. Μία γκαρσονιέρα 40 τετραγωνικών μπορεί να ενοικιαστεί έως και 600 ευρώ στο κέντρο και από 380 έως 420 ευρώ στον περιαστικό ιστό της πόλης. Εάν πούμε λοιπόν για κάποια γκαρσονιέρα, που σημαίνει οι γκαρσονιέρες είναι από 30 μέχρι 45-50 τετραγωνικά. Εάν βρίσκονται εκτός κέντρου, σας λέω, δεν μπορείτε να συγκρίνουμε τιμές κέντρου. Οι τιμές κέντρου είναι από 12 σε πολύ κακή κατάσταση να είναι γκαρσονιέρα και μπορεί να πάμε και στα 20 ευρώ το τετραγωνικό. Τα ενίκια για σπίτια που μπορούν να στεγάσουν μια τετραμελή οικογένεια έχουν δει τις υψηλότερες αυξήσεις, οι οποίες φτάνουν έως και πάνω από 1.000 ευρώ, χωρίς να υπολογίζονται σε αυτά οι πάγιες μηνιαίες χρεώσεις, όπως λογαριασμοί ρεύματος και τα κοινόχρηστα.